Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις συγχορδίες εβδόμης στις μείζονες τονικότητες. Όπως είδαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο, κάθε μείζωνα κλίμακα μπορεί να παράγει και από μία μείζωνα τονικότητα όταν πάνω από κάθε φθόγκο της σχηματίσουμε συγχορδίες. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τα είδη των συγχορδιών εβδόμης που κατασκευάζονται πάνω από τους φθόγκους των μείζωνων κλιμάκων. Για τη σημερινή μελέτη θα πάρουμε ως κλίμακα αναφοράς τη γνωστή μας πλέον ντομίζωνα, η οποία δεν εμφανίζει στον οπλισμό της αλλοιώσης και έτσι είναι εύκολη στην ανάγνωση. Όσα συμπεράσματα βγάλουμε για τις συγχορδίες εβδόμης που χτίζονται πάνω στην ντομίζωνα κλίμακα θα ισχύουν για όλες τις μείζονες, καθώς όπως γνωρίζουμε όλες ακολουθούν την ίδια ακριβώς διαστηματική διαδοχή μεταξύ των φθόγκων τους, η οποία επενθυμίζω ότι είναι τόνος-τόνος ημιτόνιο, τόνος-τόνος ημιτόνιο. Ακόμα κάθε φθόγκος της μείζωνας κλίμακας σχηματίζει με την τονική συγκεκριμένα διαστήματα. Η δεύτερη σχηματίζει με την τονική διάστημα δευτέρας μεγάλο, η τρίτη τρίτης μεγάλο, η τέταρτη τετάρτης καθαρό, η πέμπτη πέμπτης καθαρό, η έκτη έκτης μεγάλο, η έβδομη εβδόμης μεγάλο και η 8η εννοείται 8ης καθαρό, καθώς είναι η τονική μας μία οκτάβα πάνω. Έστω λοιπόν η ντό μείζωνα κλίμακα. Πάνω στη βαθμίδα της τονικής χτίζεται η ντό μι σολ σι, που είναι η ντό ματζ 7. Πάνω στη βαθμίδα της επιτονικής χτίζεται η ρε φαλαντό, που είναι η ρε μινόρ 7. Πάνω στη βαθμίδα της μέσης χτίζεται η μι σολ σι ρε, που είναι η μι μινόρ 7. Πάνω στη βαθμίδα της υποδεσπόζουσας χτίζεται η φάλαντο μι, που είναι η φα ματζ 7. Πάνω στη βαθμίδα της δεσπόζουσας χτίζεται η σολ σι ρε φα, που είναι η σολ 7. Πάνω στη βαθμίδα της επιδεσπόζουσας χτίζεται η λα ντο μι σολ, που είναι η λα μινόρ 7. Και πάνω στη βαθμίδα της έβδομης ή αλλιώς πάνω στον προσαγωγέα χτίζεται η σι ρε φα λα, που είναι η σι μινόρ 7 ύφεση 5 ή αλλιώς η σι ημιελατωμένη, half diminished στα αγγλικά. Έτσι φτάνουμε μια οκτάβα πάνω ξανά στην τονική, όπου αναπαράγονται οι ίδιες συγχορδίες εβδόμης σε όλες τις οκτάβες της ντο μείζωνας. Θα παρατηρήσατε ότι όλες οι συγχορδίες εβδόμης μιας μείζωνας τονικότητας κατασκευάζονται αν πάρουμε ως βάση τους τις τρίφωνες συγχορδίες της τονικότητας και προσθέσουμε μια έβδομη από τη θεμέλιο ή αλλιώς μια τρίτη πάνω από την πέμπτη της κάθε τρίφωνης συγχορδίας. Έτσι λοιπόν, σε κάθε μείζωνα τονικότητα, πάνω στην τονική έχουμε μείζωνα συγχορδία με έβδομη μεγάλη. Πάνω στη δεύτερη έχουμε ελάσσονα συγχορδία με έβδομη μικρή. Πάνω στην τρίτη έχουμε ελάσσονα συγχορδία με έβδομη μικρή. Πάνω στην τέταρτη έχουμε μείζωνα συγχορδία με έβδομη μεγάλη. Πάνω στην πέμπτη έχουμε μείζωνα συγχορδία με έβδομη μικρή. Πάνω στην έκτη έχουμε ελάσσονα συγχορδία με έβδομη μικρή. Και πάνω στην έβδομη βαθμίδα έχουμε ελαττωμένη συγχορδία με έβδομη μικρή. Επαναλαμβάνω πως αυτό ισχύει για όλες τις μείζωνες τονικότητες. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Πιο συγκεκριμένα, στις μείζωνες τονικότητες έχουμε δύο μείζωνες συγχορδίες με έβδομη μεγάλη πάνω στην τονική και την τέταρτη, μια μείζωνα συγχορδία με έβδομη μικρή πάνω στη δεσπόζουσα, τρεις ελάσσονες συγχορδίες με έβδομη μικρή πάνω στη δεύτερη, την τρίτη και την έκτη και μία ελαττωμένη συγχορδία με έβδομη μικρή ή αλλιώς τη half diminished ή αλλιώς ημιελαττωμένη πάνω στην έβδομη. Επομένως, οι μείζωνες τονικότητες εμφανίζουν μόνο αυτές τις τέσσερις ποιότητες συγχορδιών μεθεβδόμης. Μείζωνα με έβδομη μεγάλη, μείζωνα με έβδομη μικρή, ελάσσονα με έβδομη μικρή και ελαττωμένη με έβδομη μικρή. Εδώ έχει ενδιαφέρον να παρατηρήσουμε ότι η μείζωνα συγχορδία με έβδομη μικρή εμφανίζεται μόνο πάνω στη βαθμίδα της δεσπόζουσας. Καθώς λοιπόν η ποιότητα αυτής της συγχορδίας είναι μοναδική και δεν εμφανίζεται σε καμία άλλη βαθμίδα, εναλλακτικά την ονομάζουμε δεσπόζουσα ή dominant, που σημαίνει δεσπόζουσα στα αγγλικά. Διάλειμμα για διαφημίσεις. Αυτό εδώ είναι το CD μου, το οποίο μπορείτε να το βρείτε στη φυσική του μορφή στα δισκοπωλεία αλλά και να το παραγγείλετε online, αλλά φυσικά μπορείτε να το βρείτε και στην ψηφιακή του μορφή σε όλες τις πλατφόρμες ψηφιακής διανομής μουσικής. Αυτά είναι τα δύο μου εκπαιδευτικά βιβλία μουσικής που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Φίλιππος Νάκας, η θεωρία της σύγχρονης μουσικής και το σολφέζ της σύγχρονης μουσικής. Μπορείτε να τα βρείτε σε όλα τα μουσικά βιβλιοπωλεία ή να τα παραγγείλετε online. Και για όσους έχετε μικρά παιδιά στην οικογένεια, μπορείτε να βρείτε σε όλα τα βιβλιοπωλεία τα δύο μου παιδικά μουσικά παραμύθια, τη Φλόρα και τη Λίδα τη Φυσαλίδα, που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Ελληνοεκδοτική. Ας τις ακούσουμε και στο πιάνο. Πρώτη,
ντο μάτζ 7. Δεύτερη, ρε μινόρ 7. Τρίτη, μι μινόρ 7. Τέταρτη, φα μάτζ 7. Πέμπτη, σολ 7. Έκτη, λα μινόρ 7. Και έβδομη, σι μινόρ 7 έφεση 5. Τα συμπεράσματα που αντλήσαμε από τη μελέτη των συγχορδίων εβδόμης στις μείζονες τονικότητες είναι πάρα πολύ χρήσιμη, καθώς αν έχουμε μια τυχαία συγχορδία εβδόμης, είναι πολύ εύκολο να βρούμε σε ποιες μείζονες τονικότητες μπορεί να ανήκει. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Έστω η συγχορδία εβδόμης, ρε, φα, λα, ντο. Σε ποιες μείζονες τονικότητες μπορεί να ανήκει αυτή η συγχορδία? Βήμα 1. Αναγνωρίζουμε το είδος της συγχορδίας. Αυτή η συγχορδία είναι μια ελάσσονα συγχορδία με έβδομη μικρή, καθώς χτίζεται από μια τρίτη μικρή, ρε φα, μια πέμπτη καθαρή, ρε λα, και μια έβδομη μικρή, ρε ντο, από τη θεμέλιο της συγχορδίας που είναι η νότα ρε. Πιο συγκεκριμένα πρόκειται για την ρε μινόρε 7. Βήμα 2. Εντοπίζουμε σε ποιες βαθμίδες της μείζωνας τονικότητας εμφανίζονται ελάσσονες συγχορδίες με έβδομη μικρή. Παρατηρούμε από το πινακάκι που φτιάξαμε πιο πριν ότι οι ελάσσονες συγχορδίες με έβδομη μικρή έχουμε πάνω στις βαθμίδες 2, 3 και 6. Βήμα 3. Για κάθε μία από τις βαθμίδες που βρήκαμε, ακολουθούμε την εξής διαδικασία. Αν η ρε μινόρ 7 χτιζόταν πάνω στη δεύτερη βαθμίδα μιας μείζωνας, τότε για να βρούμε την τονική θα πρέπει να κατέβουμε από τη θεμέλιο της συγχορδίας, δηλαδή την νότα ρε, ένα διάστημα δευτέρας μεγάλο. Η νότα που βρίσκουμε είναι η ντο, επομένως η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η ντο μείζωνα. Τώρα, αν η ρε μινόρ 7 χτίζονταν πάνω στην δεύτερη βαθμίδα μιας μείζωνας, τότε θα πρέπει να κατεβούμε από τη θεμέλιο της συγχορδίας, δηλαδή την νότα ρε, διάστημα τρίτης μεγάλο για να βρούμε την τονική. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η σι ύφεση μείζωνα. Αν τώρα η ρε μινόρ 7 χτίζονταν πάνω στην έκτη βαθμίδα μιας μείζωνας, τότε θα πρέπει να κατέβουμε πάλι από τη θεμέλιο της συγχορδίας, δηλαδή την νότα ρε, μια έκτη μεγάλη για να βρούμε την τονική. Αντί να κατέβουμε όμως μια έκτη μεγάλη, είναι πιο εύκολο να χρησιμοποιήσουμε την τεχνική της αναστροφής και να ανεβούμε μια τρίτη μικρή. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η φα μείζωνα. Επομένως η ρε μινόρ 7 ανήκει σε τρεις διαφορετικές μείζονες τονικότητες. Την ντο μείζωνα, τη σι ύφεση μείζωνα και τη φα μείζωνα. Όπως ανέφερα και στο προηγούμενο επεισόδιο, είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε τις ποιότητες των συγχορδιών που εμφανίζονται πάνω στις βαθμίδες των μειζώνων τονικοτήτων, καθώς φυσικά και των ελασσόνων. Κάθε φορά που θα συναντάτε μία διαδοχή συγχορδιών, θα σας γίνεται όλο και πιο εύκολο να την εντάσσετε σε μια συγκεκριμένη τονικότητα. Όλα όσα είπαμε σήμερα μπορείτε να τα βρείτε αναλυτικά με πολλά παραδείγματα και ασκήσεις στο βιβλίο μου «Η θεωρία της σύγχρονης μουσικής». Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε like και subscribe, μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε τα σχόλιά σας και τις ωραίες σας ερωτήσεις στην περιοχή των comments. Αν σας άρεσε πολύ αυτό το βίντεο, τότε δείτε στην περιγραφή με ποιους άλλους τρόπους μπορείτε να στηρίξετε αυτό το κανάλι. Αυτά για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.